Τι να πούμε, αγαπητοί αδελφοί, τι να πούμε σήμερα που είμαστε και πάλι με άδειους τους ναούς και ο κόσμος μας, ο λαός μας είναι φυλακισμένος εκτός του ναού. Μπορεί και κάποιος να ακούει τώρα που ομιλούμε από τα ανοιχτά παράθυρα. Φτάσαμε στο σημείο το οποίο ήμασταν μια εποχή πριν το καλοκαίρι, τότε που λέγαμε ότι προσέξτε να μην ξαναφτάσουμε στην κατάσταση αυτή, να μας κλείσουν δηλαδή τις εκκλησίες. Κάποιοι δεν το πιστεύαν. Λέει είναι μπόρα, λέει θα περάσει. Τελείωσε. Και όμως, να που πολύ σύντομα, ξαναήρθαμε στο σημείο αυτό. Και ήρθαμε σε μια τραγελαφική, θα έλεγα, κατάσταση, να λέγεται, σύμφωνα και με την εγκύκλιο που μας εστάλει από την Ιερά Σύνοδο, ότι μέχρι 9 άτομα θα είναι μέσα στο ναό. Ούτε 10. Ούτε 10 άτομα. Μέχρι 9 άτομα, λέει, θα είναι. Πώς βγαίνει ο αριθμός αυτός? Ένας ναός ο οποίος είχαμε πριν από λίγες μέρες εμείς τη δυνατότητα 300 άτομα περίπου να έχουμε μέσα, ή έστω με τις αποστάσεις τις οποίες σχολαστικά κρατούσαμε και όσοι βλέπετε εδώ τα καθίσματα είναι μαρκαρισμένα σε ποια καθίσματα μπορούμε να καθίσουμε, και ό,τι μας λέγαν το κάναμε. Μέχρι και αντισηπτικά βάλαμε μέσα στην εκκλησία. Και μερικοί είπαν όχι, λέει, να τα κάνουμε, λέει, όλα για να μας αφήσουν, λέει, να κοινωνάμε. Σε λίγο θα αισθανόμαστε και ευγνωμοσύνη δηλαδή που μας αφήνουν και κοινωνάμε και εκτός του ναού. Βγάζουμε τη Θεία Κοινωνία, υπάρχουν ιερείς που βγάζουν τη Θεία Κοινωνία έξω από τον ναό. Το αντίδωρο έξω από τον ναό. Έχουμε εξορίσει τις ευλογίες δηλαδή της Εκκλησίας, εμείς τις έχουμε βγάλει εκτός ναού. Σαν να είναι ο ναός κανένας χώρος επικίνδυνος, μολυσμένος. Τι να πούμε τώρα για όλα αυτά, τι να πούμε για αυτά? Εγώ πραγματικά έκλαιγε η ψυχή μου προηγουμένως για όλη αυτή την κατάσταση και να ζητήσω συγγνώμη από τους ανθρώπους, τους δικούς μας ανθρώπους, οι οποίοι, τους αδελφούς μας, τους χριστιανούς δηλαδή, οι οποίοι τόσα χρόνια έρχονται στην Εκκλησία και είναι συνεπείς και ευλαβούνται το Θεό, συμμετέχουν στα μυστήρια, συμμετέχουν στο μυστήριο της Ιεράς Εξομολογήσεως, της Θείας Ευχαριστίας. Θα μου πείτε, αυτή είναι ένα μικρό ποσοστό, οι συνεπείς. Δεν μας ενδιαφέρει εμάς όμως αυτό το πράγμα. Δεν μας ενδιαφέρει. Δηλαδή φτάσαμε στη χώρα μας, στην Ελλάδα, να είναι η πίστη μας, η θρησκεία μας να είναι διωκόμενη, αγαπητοί μου αδελφοί. Και μου πείτε τώρα για τον κορονοϊό, μην μου πείτε τίποτα για τον κορονοϊό, γιατί δεν είναι κορονοϊός, είναι διαβολοϊός. Πολύ σωστά ένας πατέρας από το Άγιον Όρος είπε αυτές τις ημέρες, πρώτη φορά, λέει, ακούστηκε ένας ιός να μην αφήνει τον επιτάφιο να βγει, να μην αφήνει τις καμπάνες να χτυπήσουν, να μην αφήνει τα μεγάφωνα των εκκλησιών να είναι ανοιχτά, να διώχνει τον κόσμο από την εκκλησία. Τι σοϊός είναι αυτός? Και ξέρουμε πολύ καλά και την άλλη άποψη, διότι αυτός που σας μιλάει αυτή την ώρα είναι γιατρός. Κάτι ξέρουμε και εμείς από ιατρική. Λοιπόν, είναι προχθές ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, αναθεώρησε την άποψή του για την ασθένεια αυτή και είπε ότι πρόκειται για μια ήπια έως μέτρια ασθένεια. Μέχρι πριν μια εβδομάδα προσπαθούσαν να μας πείσουν ότι είναι η φωνική ασθένεια, η οποία εξοντώνει, φωνεύει τον κόσμο. Και έχουμε πολλά περιστατικά ανθρώπων, φτάνουν στα αυτιά μας, που λένε ότι δωροδοκήθηκαν για να δηλώσουν τους συγγενείς τους ότι πέθαναν από κορονοϊό, για να αυξηθεί ο αριθμός, να αυξηθούν τα νούμερα του κορονοϊού. Θα μου πείτε τι κερδίζουν. Μην το ανοίξουμε αυτό το θέμα, το τι κερδίζουν και ποιοι κερδίζουν από αυτή την ιστορία. Αν κερδίζουν κάποιες φαρμακευτικές εταιρείες, αν κερδίζουν κάποιοι μεγάλοι πλούσιοι παγκοσμίως, που ενώ έχουν λεφτά θέλουν να μαζέψουν ακόμα περισσότερα λεφτά, και που μας είπαν και για τις μάσκες ότι φοράτε τις μάσκες όλοι γιατί θα πάθετε κάτι, από τη μια μεριά. Από την άλλη, τι φταίνουν τα παιδάκια μας αυτά, τα παιδιά τα οποία συνοστίζονται μέσα στις αίθουσες, 30 παιδιά μέσα στις τάξεις, και να φοράνε μάσκες. Και όταν βγαίνει ο ίδιος ο εκπρόσωπος του Υπουργού και λέει, τα παιδιά, λέει, δεν κολλάνε, μην φοβάστε, ούτε και παθαίνουν τίποτα. Τότε γιατί, λέει, φοράτε τις μάσκες?
Για λόγους, λέει, εκπαιδευτικούς. Να πνίξουμε τα παιδιά μας, δηλαδή, για λόγους εκπαιδευτικούς. Αυτό είναι το συμπέρασμα. Άρα κάτι υπάρχει από πίσω. Τι υπάρχει? Ποια πονηριά υπάρχει? Ποια σκοπιμότητα υπάρχει? Υπάρχει αυτό που θα μας πούν σε λίγες μέρες, ότι ξέρετε ότι ούτε με τις μάσκες αναχαιτίζεται ο ιός, γιατί βλέπετε ότι έχουμε κρούσματα. Τι σημαίνει κρούσματα? Θετικά δηλαδή σε κάποιο τεστ, το οποίο ο ίδιος ο κατασκευαστής του τεστ λέει ότι όχι, λέει, δεν είναι αυτό για τη διάγνωση του ιού. Δεν κάνει, λέει, αυτό το τεστ. Γιατί δεν είναι αξιόπιστο. Θα μας πούν λοιπόν μετά από λίγες μέρες, μετά από λίγες εβδομάδες, ότι βλέπετε ότι δεν αναχαιτίζεται ο ιός με τις μάσκες, πρέπει να κάνουμε το εμβόλιο. Ήδη μας το λένε από τώρα. Πρέπει να κάνουμε το εμβόλιο. Εκεί είναι η πλήση εγκεφάλου τώρα. Γιατί εκεί είναι η ουσία του πράγματος, στο εμβόλιο. Φανταστείτε να κάνουν 7 δισεκατομμύρια άνθρωποι στον πλανήτη το εμβόλιο αυτό, τι χρήμα είναι και σε ποιες τσέπες θα γεμίσουν. Αλλά δεν είναι όμως μόνο αυτό. Είναι πολλά πράγματα από πίσω. Και φυσικά ο μόνος κερδισμένος που βγαίνει από αυτή την ιστορία είναι ο διάβολος. Γιατί βλέπετε ότι ειδικά στην χώρα τη δική μας, στα μέρη τα δικά μας, έχει στοχοποιηθεί η Εκκλησία. Και τι πρέπει να κάνουμε, δηλαδή, αγαπητοί μου αδελφοί, τώρα τι πρέπει να κάνουμε? Να κάνουμε συνδικαλισμό στους εκκλησιαζομένους? Ποιος θα μας υπερασπιστεί εμάς? Διότι λένε μερικοί, καθίστε στα σπίτια σας, ησυχάστε, ταπεινωθείτε κτλ. Ωραία, να ταπεινωθούμε, να τα κάνουμε όλα αυτά. Και πώς θα κοινωνήσουμε? Πρέπει να κάνουμε συνδικαλισμό των εκκλησιαζομένων πλέον για να μας ακούσει αυτή η κυβέρνηση, να μας ακούσει το κράτος? Όχι, λένε κάποιοι άλλοι από πάνω από την ηγεσία μας, κάνετε υπομονή για να μην μας κλείσουν και τις εκκλησίες. Μπράβο, πολύ ωραία. Για να μην μας κλείσουν και τις εκκλησίες. Μα θα μας κλείσουν και τις εκκλησίες. Μα τις έκλεισαν τις εκκλησίες ήδη. Αυτή η ραγιάδικη νοοτροπία που νομίζουν μερικοί ότι θα μας φέρει στο σημείο να μας σεβαστούν, αν δεν μας σέβονται έτσι, άμα δεν ξεσηκωθούμε, κανείς δεν μας σέβεται. Αυτή η ραγιάδικη νοοτροπία μας έχει οδηγήσει στην κατάσταση αυτή που μας έχει οδηγήσει. Να έχουν κλείσει πρακτικά οι ναοί αυτή τη στιγμή πανελλαδικά. Διότι όταν μας λένε 9 άτομα, σημαίνει ότι είναι δηλαδή ο παπάς, ο διάκος, οι ψάλτες και ο νεοκόρος. Αυτοί είναι τα 9 άτομα μέσα στην εκκλησία. Και ο υπόλοιπος άλλος κόσμος είναι έξω, μέσα στο κρύο και στο αγιάζει, να παγώνει. Και σε κάποιες εκκλησίες μαθαίνω ότι πήγαν, λέει, και τους διώξαν, λέει, και από εκεί η αστυνομία. Τι αποτελεσματικό που είναι το κράτος όσον αφορά την καταδίωξη των χριστιανών. Διότι μιλάμε για διωγμό των χριστιανών πλέον, κάτω από αυτές τις συνθήκες. Είπαμε για τον ιό. Απομυθοποιήθηκε ο ιός πλέον. Και δεν λέμε ότι δεν υπάρχουν κάποιοι, γιατί μην πει κάποιος ότι έλα στις εντατικές για να δεις, λέει, τι κατάσταση βρίσκεται. Τις ξέρουμε και τις εντατικές. Όποιος μπαίνει στην εντατική θεωρείται ότι πάσχει από τον κοροναϊό. Όποιος πεθαίνει στην εντατική θεωρείται ότι πεθαίνει από τον κοροναϊό. Και ξέρουμε και τα λάθη που έγιναν στην Ιταλία, γιατί έχω διαβάσει. Έχονται οι γιατροί εκ των υστέρων να πούνε ότι ναι, μας πεθάναν πολλοί στην Ιταλία, γιατί δεν ξέραμε πώς να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση. Τους διασωληνώναμε, τους δίναμε φάρμακα που δεν έπρεπε, ενώ τώρα ξέρουμε καλύτερα πώς να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση, και πολλοί πέθαναν από ενδονοσοκομιακές λοιμώξεις. Όπως πέθανε και ο Κρεμαστινός. Εδώ, ο πρώην Υπουργός Υγείας, βγήκανε εδώ τα κανάλια και είπαν ότι πέθανε, λέει, από τον κοροναϊό. Και βγαίνει την επόμενη μέρα ο επόμενος Υπουργός Υγείας, ο Λοβέρδος, και αυτός Υπουργός Υγείας διετέλεσε, και λέει: όχι, λέει, δεν πέθανε από τον κοροναϊό, λέει, πέθανε από ενδονοσοκομιακή λοιμώξη. Το ψέμα πάει σύννεφο. Η παραπληροφόρηση πάει σύννεφο. Και απευθύνομαι τώρα προς αυτούς οι οποίοι είναι υπεύθυνοι στα ηνία της Εκκλησίας. Με όλο αυτό το ψέμα, με όλη αυτή την παραπληροφόρηση, εσείς δεν ακούσατε τίποτα? Δεν ενημερωθήκατε? Για να υπερασπιστείτε τα δίκαια της Εκκλησίας? Για να υπερασπιστείτε αυτούς τους ανθρώπους, το πίμνιο της Εκκλησίας, που είναι σήμερα περίλυπο έως θανάτου, που είναι αγανακτισμένοι όλοι και έρχονται απ' έξω και μας χτυπάνε τις πόρτες. Και εμείς δεν μπορούμε να τους ανοίξουμε, γιατί έχουμε τέτοιες εντολές. Να μην μπορεί να εκκλησιαστεί ο κόσμος, να μην μπορούν να εκκλησιαστούν οι άνθρωποι μέσα στην Εκκλησία. Διότι, λέει, θα υπάρξει συνοστισμός. Πήγατε να δείτε τι συνοστισμός υπάρχει στα σχολεία? Πήγατε να δείτε τι συνοστισμός υπάρχει στα λεωφορεία, που κρέμονται από τις πόρτες απ' έξω οι άνθρωποι? Πήγατε να δείτε τι συνοστισμός υπάρχει στα σούπερ μάρκετ?
Τάχατες κλείσανε τους χώρους της εστίασης. Γιατί τους κλείσανε? Πονηρά. Επειδή είπαμε εμείς ότι θέλουμε η Εκκλησία να απαιτήσουμε τουλάχιστον να θεωρηθεί ότι είναι χώρος εστίασης. Πώς μέχρι χθες αφήνετε ανοιχτούς τους χώρους της εστίασης? Εμείς δεν είναι χώρος εστίασης? Δεν έχουμε εδώ τα κόλληβα? Πώς θα τα φάμε τα κόλληβα? Δεν έχουμε το αντίδωρο? Δεν έχουμε τον αγιασμό που κάναμε χθες? Δεν έχουμε τον ουράνιο άρτο, τη Θεία Κοινωνία που είναι και αυτή τροφή? Βεβαίως είναι ουράνια τροφή, βεβαίως δεν έχει σημασία, αλλά δεν είναι τροφή. Γιατί λοιπόν δεν μας εξισώνεται με τους χώρους εστίασης? Αυτή είναι η κατάσταση, αγαπητοί μου αδελφοί. Και αν δεν ξυπνήσουμε και πνευματικά, αλλά και ουσιαστικά, δεν πρόκειται να δούμε Θεό πρόσωπο. Και μην λένε μερικοί ότι τώρα είναι, λέει, η περίοδος να κάνουμε υπακοή. Υπακοή κάνουμε στο νόμο του Θεού, στο θέλημα του Θεού. Εν εκκλησίες ευλογείται των Θεών. Πού ακούστηκε αυτό το πράγμα πρωτοφανές στα ιστορικά της Ορθόδοξης Εκκλησίας, να κλείσουν οι ναοί? Ούτε οι Ναζί δεν έκλεισαν τους ναούς. Ούτε στη Ρωσία ο Στάλιν δεν έκλεισε τους ναούς, στους χειρότερους διωγμούς. Και τώρα θα μας πούν ότι τάχατες για λόγους υγείας, αλλά το είπε όμως, το είπε κάποιος προφήτης, σύγχρονος προφήτης, ότι ο διάβολος, λέει, θα καθίσει στην καθέδρα της υγείας. Ο διάβολος θα καθίσει στην καθέδρα της υγείας. Για να μην μπορείς να πεις τίποτα, να μην μπορείς να τον αντιληφθείς ότι είναι διαβολική η κατάσταση, ότι είναι διαβολική η παγίδα. Και μια γερόντισσα, λέει, αυτές τις μέρες, λίγο πριν από λίγες εβδομάδες, στην Πτολεμαΐδα, είδε ένα όραμα. Είναι πνευματική αυτή η γυναίκα, δεν είναι οραματίστρια από αυτές που ξέρουμε. Είναι πνευματική γυναίκα, την ξέρουν όσοι είναι εκεί, στην περιοχή αυτή. Έχει δημοσιευτεί κιόλας αυτό που σας λέω. Είδε ένα μεγάλο πέπλο, λέει, πάνω από την εκκλησία, μαύρο πέπλο. Και από εκεί να κρέμονται, λέει, χιλιάδες, εκατομμύρια μικροοργανισμοί. Προφανώς, επρόκειτο για αυτό το οποίο έχει διασπαρεί σε όλη την ανθρωπότητα σήμερα, και μετά, λέει, να φεύγουν αυτά και να πηδάνε και να πηγαίνουν να σκορπίζουν παντού. Για να καταλήξω ότι αυτό δεν είναι, αδελφοί μου, ιατρική κατάσταση. Βλέπετε άλλωστε ότι και οι ίδιοι οι γιατροί έχουν χωριστεί σε στρατόπεδα. Αυτό είναι πρωτοφανές, δεν έχει ξαναγίνει στην ιστορία εδώ της Ελλάδος. Να μην συμφωνούμε όσον αφορά την αντιμετώπιση, όσον αφορά την εκτίμηση των πραγμάτων. Και δεν είναι μόνο για να πλουτίσουν κάποιοι πλούσιοι. Σήμερα το Ευαγγέλιο μιλάει για τους πλουσίους. Για τον πλούσιο αυτό, ο οποίος ενδιαφέρονταν μόνο για τον εαυτό του. Και θα έλεγε κανείς, τι ψυχή θα παραδώσετε? Δεν το σκέφτεστε? Τι ψυχή θα παραδώσετε? Αυτά τα χρήματα τα οποία συσσωρεύετε εις βάρος του κόσμου, τον οποίον όχι απλώς τον ταλαιπωρείτε, αλλά εδώ μιλάμε και για στέρηση των ατομικών δικαιωμάτων και ελευθεριών. Πού είναι η ελευθερία, η θρησκευτική ελευθερία, την οποία το Σύνταγμα επαγγέλλεται? Και βγήκε ένας πολύ ωραία συνταγματολόγος αυτές τις μέρες και έλεγε ότι μην, λέει, ψάχνετε, λέει, το δίκιο σας. Μην ψάχνετε το δίκιο σας. Απαιτήσετε και βγείτε έξω στους δρόμους. Σε αυτή την κατάσταση είμαστε πλέον. Διότι όταν καταπατούνται οι νόμοι από αυτούς οι οποίοι θα έπρεπε να τους εφαρμόζουν, όταν αναστέλλονται άρθρα του Συντάγματος από αυτούς οι οποίοι θα έπρεπε να τα εφαρμόζουν, τότε τι να πούμε εμείς? Ποιος να μας προστατεύσει? Αν ο ίδιος ο κόσμος δεν ενδιαφερθεί για τα δικαιώματά του. Συγγνώμη, αγαπητοί μου, που μιλώ με αυτόν τον τρόπο. Το ξέρω ότι μπορεί να θίξει κάποιους, να τους ενοχλήσει. Εγώ με το χέρι στην καρδιά αισθάνομαι από αυτό εδώ το βήμα σήμερα ότι όχι απλώς οι άνθρωποι της Εκκλησίας υποτιμούνται και περιθωριοποιούνται, αλλά και ο ρόλος της Εκκλησίας περιθωριοποιείται και υποτιμάται. Διότι η Εκκλησία πάντοτε ήταν στην πρωτοπορία των αγώνων της πατρίδος μας. Και χάρη στον αγώνα της Εκκλησίας και των κληρικών, χιλιάδες κληρικοί έδωσαν το αίμα τους για την εθνεγερσία. Πάνω από 5.000. Και αρχιερείς, όχι μόνο ιερείς, και αρχιερείς. Χιλιάδες ιερείς και εκατοντάδες αρχιερείς. Και σήμερα θέλουν να βάλουν την Εκκλησία στο περιθώριο. Αυτό είναι. Αυτή είναι η σκοπιμότητα. Αυτή είναι η πονηριά. Και δεν θα το δεχτούμε. Και όσοι με παρακολουθείτε, θυμάστε, εγώ το είπα από τον Μάρτιο, το είπα αυτό το πράγμα.
Το Μάρτιο του είχα πει και το είχα γράψει κιόλας. Προσέξτε, διότι δεν είναι η σκοπιμότητα αυτή να μας προστατεύσουν από την ασθένεια, αλλά εν ονόματι της υγείας μας, του καλού μας, να μπει η Εκκλησία στο περιθώριο. Και απορώ πως πραγματικά αυτοί οι οποίοι σήμερα μας έφεραν στο σημείο αυτό δεν το βλέπουν. Ο Θεός να βάλει το χέρι Του, να προσευχόμαστε να μας φωτίζει και να μας δώσει μία διέξοδο, γιατί παρόλο ότι φτάσαμε στο σημείο αυτό, πιστεύω ότι ο Θεός μπορεί να μας, με μία παρέμβαση δική Του θεϊκή, και είδατε τώρα τι γίνεται με τους σεισμούς. Άμα θέλετε τέτοια παρέμβαση άνωθεν, θα την έχουμε. Αλλά όμως εμείς πρέπει να κάνουμε το καθήκον μας και το χρέο μας. Και να προσευχόμαστε ο Θεός να μας φωτίζει, ούτως ώστε στους δύσκολους καιρούς που διάγουμε να είμαστε όρθιοι πνευματικά και ψυχικά και να μην ενδιαφερόμαστε, αδελφοί μου, μόνο για τον εαυτό μας. Αλλά για όλους τους ανθρώπους, για όλο τον κόσμο. Και είναι λάθος και ψέμα αυτό που λένε ορισμένοι ότι φορέστε τη μάσκα γιατί πρέπει να προστατέψετε τους άλλους. Προσεύχομαι για τους άλλους για να προστατευτούν οι άλλοι. Όταν έρχεται ο άνθρωπος μέσα στο ναό και δεν σέβεται τα ιερά του ναού, τότε δεν προστατεύεται, όσες μάσκες και να φορέσει. Όταν έρχεσαι και φοβάσαι τη Θεία Κοινωνία, φοβάσαι το κουτολάκι, όταν πας να προσκυνήσεις την εικόνα και φοβάσαι την εικόνα να μην κολλήσεις, τότε είναι που κολλάς. Τότε δεν προστατεύεσαι. Ποτέ η Εκκλησία δεν σκέφτηκε να μας αποστηρώσει τις εικόνες και τα ιερά εδώ μέσα, το Σταυρό που φιλήσαμε. Χθες ήρθαν οι άνθρωποι, φιλήσαν το Σταυρό. Όλοι οι πάντες με συγκίνηση, με δάκρυα, στον αγιασμό τον οποίο κάναμε. Δεν τους αρκούσε το ότι ραντιστήκανε με τον αγιασμό. Να κάνουμε το Σταυρό μας λοιπόν και να προσευχηθούμε ο Θεός να βάλει το χέρι Του. Διαπρεσβειών της Υπεραγίας Θεοτόκου, του Αγίου Αθανασίου και των Αγίων Αναργύρων. Αμήν.